Ναι, το βλέπω. Είμαι σίγουρος, το βλέπω στα μάτια σου πως ξέρεις περί τίνος πρόκειται σήμερα. Ξέρεις ότι η σημερινή ταινία είναι γεμάτη δράση, μπρουταλιά, μπαντασιλίκη, γεμάτη υδρότα, γεμάτη τεστοστερόνη, γεμάτη αντρίλα, ρε παιδί μου. Λοιπόν, φίλε μου, ή φίλη μου, μπράβο σου. Μπράβο σου. Μα κάνεις λάθος! Γιατί η κλασική ταινία του 1982, Rambo First Blood, δεν είναι μια ταινία δράσης. Και ξέρεις πως εάν μείνεις στην παρέα μας μέχρι το τέλος, θα σου το έχω αποδείξει. Τι ακριβώς εννοώ θα μάθετε στο τέλος αυτού του βίντεο. Προς το παρόν, πάρτε snacks, πάρτε αναψυκτικά, αράξτε σε τηβάνια, τραπέζια, καρέκλες, πολυθρόνες, μπιντέδες, ό,τι έχει ο καθένας, γιατί ξεκινάμε. Έτοιμοι! Εφύγαμε! Πριν ξεκινήσω, να σου υπενθυμίσω πως αν σου αρέσει το υλικό που βλέπεις σε αυτό εδώ το κανάλι και γουστάρεις την παρέα μας, να πατήσεις το κουμπί της εγγραφής για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Και να πω και ένα τεράστιο ξεχωριστό ευχαριστώ στις μελάρες αυτού εδώ του καναλιού που βοηθούν έμπραχτα το κανάλι να ανεβαίνει. Πατάμε play! Πώς καταλαβαίνεις ότι μια ταινία είναι στα 80's, παιδιά, χωρίς καν να κοιτάξεις την οθόνη, μα και φυσικά από το soundtrack της, το οποίο παίζει τρελή μπαλάρα στην πρώτη ταινία Rambo. Είναι, ρε παιδί μου, από αυτά τα soundtracks που κάνουν από μόνα τους αφήγηση. Κλείνεις τα μάτια, ακούς τη μουσική και παίζει μέσα στο μυαλό σου η ταινία. Επίσης καταλαβαίνεις ότι είναι 80's ταινία από το ότι στο intro της ο Rambo απλά περπατάει για 2,5 ολόκληρα λεπτά δείχνοντας παράλληλα και pre-credits. Εντάξει, άλλα επίπεδα υπομονής είχε τότε ο κόσμος, βλέπετε. Δεν είχε smartphone στην τσέπη να το σηκώνει κάθε 2 λεπτά για να δει αν έχει ειδοποίηση. Να μου χαθείτε εθισμένοι. Κάτσε να δούμε, έχω τίποτα. Κομπλέ. Προχωράμε. Αφού λοιπόν είδαμε ολόκληρο το οδηπορικό του Rambo, εκείνος φτάνει στον τελικό προορισμό του και ρωτάει για έναν φίλο, παύλα συνάδελφό του, ειδικοδυναμίτη που υπηρέτησαν μαζί στο Βιετνάμ. Και η απάντηση που παίρνει δυστυχώς είναι... Excuse me. Can you tell me this where Delmar Barry lives? He ain't here. Μάλιστα. Ρε κοπελιά, όμως μην το καθυστερούμε, θα μας πεις που είναι αυτός ο Delmar ή όχι τελικά, γιατί έχω δει και 2 λεπτά credits. Δεν είμαι καλά, τελείωνε. Oh, he's a friend of mine. As a matter of fact, he wrote this address down right here. Delmar's gone. Α, έφυγε ο Delmar. Εντάξει, ρε Rambo, τι να κάνουμε, ατύχησες. Παίρνω καμιά άλλη φορά που θα είναι εκεί πέρα. Ο φίλος σου μπορεί να είσαι πιο τυχερός. What time will he be back? He died. What? Πέθανε. Και γιατί δεν το λες τόση ώρα, βρεσακοράφα, τον έχεις τον άλλο και σου λέει όλη την ιστορία της ζωής του, σου δείχνει φωτογραφίες. Πόσο ελεύθερο χρόνο έχουμε εκεί, ρε. Died last summer. Died how? Cancer. Brought it back from there. All that orange stuff that spread it around. Cut him down to nothing. I could lift him off the sheet. Πάει λοιπόν, ο Delmar πέθανε από καρκίνο, τον οποίο και απέκτησε στο Βιετνάμ από αυτά που τους ψέκασαν, όπως λέει εδώ η κυρία στην κάμερα, υπονοώντας τον Agent Orange ή όπως λέγεται στα ελληνικά, τον Πορτοκαλί Παράγοντα. Για όποιον δεν γνωρίζει, ο Πορτοκαλί Παράγοντας είναι η κωδική ονομασία για ένα από τα φυτοκτόνα που χρησιμοποιήθηκαν από τον στρατό των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής για την απογύμνωση των δασών του Βιετνάμ, ώστε να μην μπορεί να κρυφτεί κανένας μέσα εκεί πέρα. Με το καλημέρα λοιπόν, ο βετεράνος του πολέμου του Βιετνάμ, John Rambo, μαθαίνει πως ένας από τους φίλους του, και ίσως ο μοναδικός, έχει πεθάνει. Και αν πιστεύεις τη φράση «καλή μέρα από το πρωί φαίνεται», η συνέχεια της ταινίας δεν πιστεύω να σε ξαφνιάσει. Και εδώ βλέπουμε έναν από τους λόγους που λατρεύω αυτήν την ταινία και αυτός είναι η τοποθεσία που γυρίστηκε. Η πόλη Hope, η οποία βρίσκεται στην κομιτεία British Columbia του Καναδά και έχει μετατραπεί σε ένα τουριστικό θέρετρο αφιερωμένο ακριβώς σε αυτή την ταινία, γιατί παιδιά Αμερικανοί σιγά μην άφηναν αυτή την ευκαιρία ανεκμετάλλευτη. Αλλά δείτε ρε παιδιά τώρα, δείτε αυτή τη μουντάδα, την καταχνιά, αυτό το χιονισμένο βουνό, το ελατοδάσος, την ομίχλη, είναι λες κι εσείς μέσα σε νουβέλα. Γράψτε μου στα σχόλια ποιος άλλος θα ήθελε να μείνει εκεί πέρα. Σιγά ρε Σερυφιάκο, μη δεν μας αισθήθηκες, μας το κέρασε το ρεψίδι ελαφρά την καρδία. Χέσε κιόλας να πούμε. Πλακώδεξε εκεί πέρα στα ντόνατ πρωινιάτικα, να την πληρώσουμε εμείς. Πώς θα επιβάλλεις τον νόμο φουσκωμένος, ρε. Morning, Amy. How you doing, girls? All right this morning? Andy! Morning, Dave. Hi, Sheriff. Wanna take a bath this week? Δεν ξέρω αν το πιάσατε, αλλά ο Will Teasel, εδώ πέρα,
περισσότερο κάτι σαν τη μάνα του Hope είναι παρά σερίφης. Δεν ακούσατε που είπε στον άλλο να κάνει μπάνιο. Τέλος πάντων, για να δούμε ποιος άλλος δεν έχει κάνει μπάνιο στην πόλη Hope εκείνη την ημέρα. You visiting somebody around here? Τι σε νοιάζει, βρε και φταίει, σερίφη, τι σε νοιάζει, θα τον μπας να πάρει γλυκά άμα ήρθε για επίσκεψη. Τι ερώτηση είναι αυτή? You know, wearing that flag on that jacket, looking the way you do, you're asking for trouble around here, friend. Ο Tizzle, εδώ κύριε και κύριοι, λέει την φράση κλειδί. Λέει στον Ράμπο πως με αυτά που φοράει και γενικά με το παρουσιαστικό του προκαλεί. Και συγκεκριμένα προκαλεί τον ίδιο, απλά του πάει απ' έξω απ' έξω. Τώρα, το γιατί προκαλεί τον ίδιο και γιατί τον ενοχλεί τόσο πολύ, θα το δούμε προς το τέλος της ταινίας. Προς το παρόν, ο κεφτές σερίφης προσφέρεται να πάει τον Ράμπο προς τα εκεί που θέλει να πάει, όχι γιατί είναι καλός, αλλά επειδή θέλει να βγάλει πάνω του όλα τα κόμπλεξ του και στο τέλος να τον διώξει από την πόλη του. Is there any law against me getting something here? Yeah, me. Why are you pushing me? What did you say? Είμαι σίγουρος πως εάν κάποιος πάει στον Tizzle και του πει τη φράση «καταπάτηση ανθρωπίνων δικαιωμάτων», θα του απαντούσε «συγγνώμη, αλλά δεν μιλάω ξένες γλώσσες, μόνο αγγλικά». So why are you pushing me? I haven't done anything to you. We don't want guys like you in this town. Drifters. Με άλλα λόγια του λέει του Ράμπο, δεν μου αρέσει η μούρη σου. Δεν σε πάω, ρε παιδί μου, και εφόσον δεν σε πάω, δεν θα σε αφήσω ούτε να φας την πόλη μου, ούτε να ανασάνεις το ξυγόρο της, ρε, δεν θα σε αφήσω. Για κράτα λίγο την αναπνοή σου μέχρι να περάσουμε τη γέφυρα. First thing you know, we got a whole bunch of guys like you in this town. That's why. Τέλεια, έρχονται οι ξένοι να πούμε και μας τρώνε τα ντόνατ. Δεν ξέρω, ρε, άπλητη. If you want some friendly advice, a haircut and take a bath, you wouldn't get hassled so much. Hope this ride helped you out. Α, να, είπα τη λέξη άπλητος και του θύμισα τον μπάνιο τώρα. Συγγνώμη, δεν ήθελα να... Have a nice day, huh? Τον Τζον Ράμπο όμως, κυρίες και κύριοι, δεν τον πετάς, δεν τον αφήνεις με το αμάξι κάπου και περιμένεις να συνεχίσει την πορεία του. Ο Τζον Ράμπο, σαν άλλο boomerang, άμα τον πετάξεις, θα γυρίσει πίσω. Και επειδή μιλάμε για τον Ράμπο, γυρνώντας, θα σε κάνει να ματώσεις. Where the hell do you think you're going? I'm talking to you, goddamn. Δεν ξέρω αν προσέξατε πως μόλις του την πέφτει ο σερίφης, ο Ράμπο βγάζει από την τσέπη το χέρι του και προσπαθεί να καλμάρει τον εαυτό του που αρχίζει να παθαίνει κρίση πανικού. Πρώτο hint δηλαδή εδώ της ταινίας μας για το ότι ο πρωταγωνιστής μας πάσχει από PTSD, από σύνδρομο δηλαδή μετατραυματικού στρες. Θα το αναπτύξουμε όμως και αυτό στην συνέχεια του βίντεο. See some ID. All right, you're under arrest. Τι του λέει, τι, είσαι ακούρευτος, συλλαμβάνεσαι ρε μέσα και άμα είσαι και κάτω ακούρευτος, ισόβια. Αλυταρά. We have here, huh? Τι, ορίστε, ταυτότητα δεν ήθελες. Αυτό είναι ότι πιο κοντινό σε ταυτότητα μπορεί κάποιος να βρει πάνω στον Ράμπο, κύριε και κύριοι. He says he uses it for hunting. What do you hide, elephant? Αυτός, παιδιά, είναι ο Άρθουρ. Ο Άρθουρ γενικά είναι πολύ αστείος. Ελέφαντες κυνηγά. Μην γίνετε σαν τον Άρθουρ. Άντε πάλι με το μπάνιο. Ειλικρινά, δεν μπορώ να φανταστώ τι θα πάθανε κάποιος αστυνομικός εάν έσκαγε σε αυτό το τμήμα άλουστος, ε! Στο εκτελεστικό απόσπασμα θα τον έστελνε ο Tizzle. Αυτός, αν μπορούσε, θα έβαζε στην είσοδο του τμήματος θάλαμα αποστηρώσεως. Ξέρετε, σαν αυτούς που έχουν στα επιστημονικά facilities να ψεκάζεται κάποιος πριν μπει μέσα στο τμήμα. Και εδώ πέρα είναι μία από αυτές τις λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά, παιδιά. Το πλάνο αυτό που σου δείχνει πόσο κοφτερό είναι αυτό το μαχαίρι που κουβαλούσε πάνω του ο Ράμπο. Και στο δείχνει και γιατί έτσι σετάρεται πόσο ο πρωταγωνιστής δεν αστειεύεται γενικά, αλλά και γιατί στη συνέχεια το μαχαίρι αυτό θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στην προώθηση της πλοκής. Επίσης, επί τη ευκαιρία να σας πω πως η ταινία First Blood στηρίζεται στην ομώνυμη νουβέλα του David Morrell, στην οποία νουβέλα δεν περιέχεται το iconic πλέον μαχαίρι που όλοι έχουμε μάθει από την πρώτη ταινία. Wait, no, but old Harry here's a soldier. Rambo, John Jay. Επίσης, στην νουβέλα ο Ράμπο δεν είχε μικρό όνομα. Δεν τον λέγαν Γιάνι, ονομαζόταν σκέτο Ράμπο. Και το όνομα του πρωταγωνιστή ως συγγραφέας το εμπνεύστηκε από ένα... Μήλο, ναι, δεν κάνω χαβαλέ, υπάρχει ποικιλία μήλων με την ονομασία Ράμπο, τα οποία με τη σειρά τους πήραν το όνομά τους από τον Πίτερ Γκούναρσον Ράμπο, ο οποίος ήταν ένας Νορβηγός μετανάστης που η ιστορία του λέει πως ήταν ο πρώτος που έφερε σπόρο μήλων στην Αμερική. Νομίζω πως στη συγκεκριμένη ποικιλία μήλων όλοι ξέρουμε με ποιο μαχαίρι πρέπει να την καθαρίζεις. I promise you're gonna talk to me, soldier. I'm starting to dislike you a lot. Εν τω μεταξύ, ρε παιδιά, συγγνώμη, αλλά θα το πω. Υποτίθεται πως όλοι βλέποντας αυτή την ταινία συχαίνονται και αντιπαθούν ικτρά τον Tizzle. Όμως για τα δικά μου μάτια, μεγαλύτερο σύγχαμα από αυτό το μπουστακαλί δεν υπάρχει.
Holy shit, look at this. What the hell's he been into? Who gives a shit? All right, put your hands on top of your head and turn around. Τι ωραία ρε παιδιά που ξετυλίγει σιγά σιγά η ταινία το σκληρό παρελθόν του Ράμπο και πόσο ωραία μας κάνει να θέλουμε να πλακώσουμε στα μπουκέτα τον Άρθουρ. Galt, what the fuck was that? Αντισομία. Well, a man said clean him up. Clean him up. Ρε Άρθουρ, συγγνώμη τώρα, αλλά πόσο μικρό πρέπει να είναι το καναρίνι σου, ρε αγόρι μου. Πόσο. Θα έλεγα πουλάκι, αλλά θα ακουγόταν περίεργο. Και το καναρίνι πουλάκι είναι. Τι γίνεται ρε σε αυτό το αστυνομικό τμήμα. Γιατί έχουν πυροσβεστική μάνικα μέσα σε ένα επαρχιακό αστυνομικό τμήμα. Ρε παιδιά, μήπως το παραχέσαμε λίγο. Πα, δείτε τον τώρα παιδιά πως έγινε μετά τον μπάνιο, ε! Αυτός τώρα δεν είναι ο Ράμπο, είναι ο Λάμπο! That's okay, Warren, don't worry about the soap, he's tough. Just shave him. Dry. Φτάνει πια με τις κατόφατσες που βγάζουν γούστα στον Ράμπο! Ήρθε η ώρα αυτές τις κατόφατσες να στραβώσουν! Σ' άπησες ρε γιάνι! Ο Ράμπο λοιπόν δέρνει κόσμο και κοσμάκι και όταν λέω δέρνει, το εννοώ. Τους δέρνει κανονικότατα ο Σταλόνε παιδιά, στα αλήθεια δηλαδή, μάλιστα στο τελευταίο στιγμιότυπο ρίχνει αγωνιά στον συνάδελφό του και τους πάει κανονικότατα τη μύτη. Γι' αυτό και στην υπόλοιπη ταινία εμφανίζεται έτσι. Ο Σταλόνε δεν πήγαινε καλά, παιδιά, τότε. Δεν πήγαινε. Ακόμη δεν πηγαίνει δηλαδή, αλλά τότε ήταν στο πικ του. Έτσι ρε, έτσι. Ο Ράμπο δεν έχει χρόνο τώρα για να πηγαίνει γύρω-γύρω από ένα αμάξι. Θα το περάσει από πάνω. Γιατί σύμφωνα με το Ράμπο, παιδιά, ο γρηγορότερος δρόμος είναι η ευθεία. Ορίστε, μια τρανή απόδειξη πως ο μεγαλύτερος βίλεν της ταινίας είναι ο Άρθουρ, κυρίες και κύριοι, και όχι ο Τίζλ. Γιατί τουλάχιστον ο δεύτερος σκέφτηκε και τους υπόλοιπους πολίτες. Ο Γκάλτ, στο ψαχνό και ποιον πάρει ο γάρος, ρε. Ορίστε, κυρίες και κύριοι, είπαμε ο γρηγορότερος δρόμος είναι η ευθεία. Και αν η ευθεία έχει πεζοδρόμιο, θα ανέβουμε στο πεζοδρόμιο. Και ας είναι ο δρόμος λίγο πιο δίπλα, δηλαδή εντελώς άδειος. Έχει σημασία. Πού όπου καντήλι το πάει το καθαρό Γιάννης, καντήλι ρε! Τι γίνεται ρε, βλέπουμε ταινία του 1982 και είναι 200% καλύτερη στο θέμα καταδίωξης με αμάξια και σε όλα τα υπόλοιπα δηλαδή, από το τελευταίο Fast and Furious. Και αυτή η σκηνή που μόλις είδατε κυρίες και κύριοι ήταν ατύχημα. Το αμάξι δεν ήταν στο πρόγραμμα να αναποδογυρίσει, με αποτέλεσμα ο Stuntman που οδηγούσε το συγκεκριμένο αμάξι να τραυματιστεί πολύ σοβαρά στην σπονδυλική του στήλη. Όμως επειδή φαινόταν φοβερό στην κάμερα όλο αυτό, το έβαλαν στην τελική έκδοση της ταινίας. Και τι σημασία έχει που ο Τίζλ είναι πλέον off, κυρίες και κύριοι. Ο Ράμπο δεν μπορεί να παρεκκλίνει από την πορεία του. Ο Ράμπο πάει μόνο ευθεία. Ο Ράμπο ανεβαίνει και ναι. Ρε Γιάννη, αγόρι μου, είσαι ηλίθιος. Πού πας να ανέβεις τα κατσάβραχα. Γύρνα πίσω και πήγαινε ξανά από το δρόμο. Και φταίει. Πάρα που πάω να σου φτιάξω μια αλφα εικόνα έτσι να σε ανεβάσω με εκθέτεις να πούμε. Είπαμε ευθεία, αλλά και από την άλλη ευθεία ήταν. Πάρα πολύ ωραία υποκριτική εδώ από τον Σταλόνε, ο οποίος κάνει ότι κρυώνει πολύ, ενώ χα! Σου την έσκασα! Δεν υποκρίνεται, όντως κρυώνει! Και κρυώνει διότι η ταινία γυρίστηκε στον Καναδά μέσα στην καρδιά του χειμώνα και δεν ξέρω αν έχετε προσέξει τα χιόνια στα βουνά τριγύρω που εμφανίζονται στην ταινία, αλλά έκανε ψοφόκριο! Τα γυρίσματα γινόντουσαν σε θερμοκρασίες κάτω του μηδενός και ο Σταλόνε έπρεπε με αυτή τη θερμοκρασία να τρέχει στα λαγκάδια με το φανελάκι. Της βαρβατήλα ρε κουφάλες. Βρωμάει μπρουταλιά από έτη φωτός μακριά, ακόμη και στα γυρίσματα. Και σήμερα θα έβαζαν CGI ατμό να βγαίνει από το στόμα του πρωταγωνιστή για να φαίνεται ότι κάνει κρύο. Ού να μου χαθείτε λούλιδες. Ωραία.
Παρ' όλα αυτά, ο Ράμπο φτιάχνει μια αυτοσχέδια εσάρπα τελικά με έναν σάπιο μουσαμά που βρήκε στο δάσος. Εντάξει, είπαμε άντρες, αλλά μην το δαγκώσουμε κιόλας, κρίμα είναι. Αυτό που κοιτάει εδώ, παιδιά, ο φίλος μας ο Ράμπο είναι μια πηξίδα, για όποιον δεν το κατάλαβε, η οποία είναι κολλημένη ή μάλλον βιδωμένη στον πάτο του μαχαιριού. Ένα μαχαίρι που κατασκευάστηκε από τον θρύλο στις κατασκευές μαχαιριών, παρακαλώ, Jimmy Lyle, τον οποίο και προσέλαβε ο ίδιος ο Σταλόνε, γιατί ήθελε το μαχαίρι του Ράμπο πρώτον να είναι 100% λειτουργικό, και δεν εννοώ μόνο το κόψιμο, όπως επίσης να είναι και κάτι μοναδικό που να αποτελεί σήμα κατά τεθέν του franchise. Και νομίζω, έχω έτσι μια υποψία, δεν είμαι και σίγουρος, ότι τα κατάφερε. Τι λέτε? Α, κάτι έκανε μωρέ. Τα παλικάρια έχουν βάλει άνθρωπο να κρέμεται όντως στον κρεμό. Δεν ξέρω αν είναι όντως ο Σταλόνε αυτός, δεν νομίζω βέβαια, παρόλο που έκανε το 70% των stunt του, παρακαλώ. Αλλά και πάλι, όποιος και να ήταν, είναι ακραίο. Και τώρα θα δοκιμάσω να δω αν είσαστε προσεκτικοί. Για να δω. Λοιπόν, δεν θα πω τίποτα μέχρι να γίνει τον ταβαντούρι. Συνεχίζουμε. Από πότε οι αστυνομικοί απειλούν ένας τον άλλον ότι θα τον σκοτώσει αν δεν κάνει κάτι? Τι γίνεται στην πόλη Χόουπρες? Σίγουρα είναι αστυνομικοί αυτοί? Ή είναι μπράβοι που έχουν σκοτώσει τους αληθινούς μπάτσους και έχουν πάρει τις θέσεις τους χωρίς να τους έχει πάρει κανείς χαμπάρι? Τρελοθιόρη, μόνο εδώ αυτά κουφάλες. Και ναι, μόλις τώρα είδατε με τα ίδια σας τα μάτια τον Sylvester Stallone να πηδάει στο κενό. Ο ίδιος. Και ναι, μόλις τώρα επίσης είδατε τον ίδιο ηθοποιό να σπάει τα πλευρά του χτυπώντας πάνω σε ένα κλαδί δέντρου. Ένα stunt που αναγκάστηκε να το κάνει 4 φορές, παρακαλώ, για να φανεί ωραίο στην κάμερα. Και μαντέψτε, στην 4η φορά έσπασε το πλευρά του και τραυμάτισε κιόλας την σπλήνα του. Άρε Σταλόνε, μπρουτάλια! Και όπως αρμόζει σε ένα μήλο, κυρίες και κύριοι, έτσι και ο Ράμπο, το γιατρό, τον κάνει πε. Κάνει παράκαμψη και σε στέλνει κατευθείαν στον νεκροθάφτη. Καλά ρε Θωμά, τώρα θα πει κάποιος, καλά, τόσο εύκολα έφυγε όλος από το ελικόπτερο, δεν ήταν δεμένος. Τι φούμαρα είναι αυτά που ματσαμπουνάνε εδώ πέρα? Ψστ, σου είπα να είσαι προσεκτικός. Και δεν πρόσεχες, γιατί αν πρόσεχες, θα έβλεπες πως στην αρχή της σκηνής ο κουραδόμαγκας Άρθουρ έβγαλε την ζώνη του. Απρόσεκτο πόσο! What's the matter, Mitch? Don't you like water sports? Γιατί και εσένα που σου άρεσαν το water sports, τι κατάλαβες βρε μπάμια? Ολόκληρο ποτάμι και αυτός, παιδιά, πήγε και πέσε έξω από αυτό. Και όχι τίποτα άλλο, άμα έπεφτε μέσα, θα γλίτωνε σίγουρα. Δεν υπάρχει αμφιβολία, τέτοιος φελός που ήταν σίγουρα θα επέπλε. Και τώρα τρέξτε να κρυφτείτε κουφάλες, γιατί το boomerang απέκτησε και jacket. Καλά άμα φάει κιόλας. Εκείνη που δεν θα αφήσει τίποτα όρθιο, έτσι. Γιατί είναι και ακόμη νηστικός, μην το ξεχνάτε. Για ένα donut, παιδιά, γίνονται όλα αυτά. Για ένα donut. Ένα να τον άφηνε να φάει ο Tizzle. Ένα donut, ένα sandwich, έστω μια μπουγάτσα με τυρί, ρε παιδί μου. Ο Ράμπο τώρα θα αυτοκτονούσε. Θα συνέχισε κανονικότατα το ταξίδι του. Αυτό. Και πηξίδα και βελόνα έχει μέσα αυτό το μαχαίρι. Πώς έχει εκεί μέσα, ρε, σε λίγο θα βγάλει και κανένα αλλαγό. Όσα χρόνια κι αν περάσουν, ρε παιδιά, όσες φορές και αν δω αυτήν την σκηνή, δεν μπορεί με τίποτα το μυαλό μου να καταλάβει πώς γίνεται να έχουν κάνει να φαίνεται τόσο αληθινό το τραύμα στο χέρι του Ράμπο, το οποίο κεράβει μόνος του. Δηλαδή, εντυπωσιακό είναι εξ αρχής, αλλά λες στην αρχή, okay, έχουν βάλει πρόσθετο χέρι και κρύβουν το αληθινό μέσα στο μουσαμά και το ράβει αυτός και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Όμως λίγο μετά, παιδιά, το γυρνάει κιόλας. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, ρε καλλιτέχνες, τι έχετε κάνει εδώ πέρα? There's one man dead! It's not my fault! I'm warning you, boy, don't make a move, I'll blow your head off!
I didn't do anything! Επίσης, τι όμορφα που παίζει ο Σταλόνε, ρε παιδιά, να το πει και κάποιος, δηλαδή η κινησιολογία του αλλά και ο τρόπος που μιλάει αντικατοπτρίζουν τέλεια έναν άνθρωπο που έχει μάθει μόνο να πολεμάει και σε όλα τα άλλα είναι σχεδόν σαν ένας μπέμπις. Και εδώ, ακριβώς σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, έχουμε τον υπαίτιο για την ολοκλήρωση του Rambo Style. Του στυλ δηλαδή, που θα μας συντροφεύσει σε αυτήν αλλά και σε όλες τις υπόλοιπες ταινίες του franchise. Διότι ο Rambo τραυματίστηκε στο κεφάλι εδώ πέρα από μια σφαίρα που τον πέρασε εξόφαλτσα. Και επειδή τραυματίστηκε στο κεφάλι. Don't push it. Ο Rambo αναγκάζεται να φορέσει την iconic πλέον μπαντάνα για να κλείσει η πληγή. And the rest is history. Μόνο εδώ τα μαθαίνετε αυτά, παιδιά. Μόνο εδώ. John Rambo is a Vietnam vet. He's a Green Beret, Congressional Medal of Honor. I knew there was something about that guy. Λατρεύω αυτόν εδώ τον τύπο. Πρώτον, γιατί είναι ο David Caruso από την σειρά CSI Miami. Αν θυμάστε, και δεύτερον, γιατί είναι ο χαρακτήρας που βάζει τον θεατή μέσα στην ταινία. Είναι ο χαρακτήρας που σκέφτεται, λέει και πράττει ακριβώς όπως θα το έκανε και ένας από εμάς. Green Beret. War hero. That's great. Εντάξει, τώρα αν είσαι δικοδυναμίτης και βλέπεις αυτή την εκπομπή, πάω πάσο, δεν λέω τίποτα. Εγώ τουλάχιστον πήγα πεζικό και πλάκωνα τα κρουαζάν στεργίου, κάπως έτσι τα έπρατα. What the hell's the matter with you guys? He's one man, wounded. Why don't you let the state police handle us? Come here, God damn it! Look at him! Και μόλις τώρα ο Σερίφ Στίζελ βούτυξε έναν από εμάς και τον τραμπουκίζει επειδή του λέει την αλήθεια, την οποία και αρνείται επιδεικτικά από την αρχή της ταινίας. Πώς να μην τον συγχαθείς. Και τι βλέπουμε εδώ, το μαχαίρι να κόβει με άνεση το ξύλο και δεν αναρωτιέσαι καν γιατί συμβαίνει αυτό. Ούτε το αμφισβητείς διότι το ξέρεις, διότι στο έχει σετάρει η ίδια η ταινία από πριν με το πλάνο που κόβει το μαχαίρι το χαρτί. Μια καλή ταινία, κυρίες και κύριοι, αυτό έχει την υποχρέωση να κάνει. Να προσπαθεί να αφήνει τον θεατή συνεχώς με όσο πιο λίγες απορίες γίνεται, ώστε αυτός να απολαμβάνει στη συνέχεια τα υπόλοιπα χωρίς να κουράζει το μυαλό του αμφισβητώντας συνεχώς πράγματα. Και τώρα λοιπόν έχουν σεταριστεί τα πάντα, η κακία, ο εγωισμός και ο εγωκεντρισμός του Σερίφη, το πόσο γιωτόμπαλα είναι αυτοί οι αστυνομικοί οι οποίοι φωνάζουν μέσα στο δάσος που υποτίθεται έχουν πάει για να βρουν κάποιον. The fight is out there! He's out there waiting for you! Get on your feet and move! Go find this guy, for Christ's sake! Oh. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Λίγο πιο δυνατά και θα σας ακούγει από το Βιετνάμ ο Rambo. Για τον οποίο Rambo ξέρουμε πλέον για τον εξοπλισμό του, για το ότι δεν είναι ένας απλός στρατιώτης, αλλά ένας ήρωας πολέμου ή δικοδυναμίτης. Οπότε είμαστε OK. Ταινία, τι λες. And keep moving. There's no way out of here except through us. Okay, let's do some hunting. Hunting? We ain't hunting him. He's hunting us. Όχι σου λέει, δεν είμαστε εντάξει. Ήθελε ακόμη μία πινελιά. Γι' αυτό γουστάρω αυτές τις ταινίες. Για τις ατακάρες τους που παρουσιάζουν τον πρωταγωνιστή παντοδύναμο και περιμένεις πώς και πώς τη στιγμή που θα εμφανιστεί για να τιμωρήσει τους άπιστους. Και ναι, τώρα ήρθε αυτή η στιγμή. Και εδώ πέρα το First Blood μετατρέπεται σε ταινία horror. The guy! Somebody help me! Και κάπως έτσι φτάνουμε σε αυτό το σημείο που σας έδειξα πιο πριν με τον Σερίφη να καταλαβαίνει πως δεν έχει αυτό το πάνω χέρι στην κατάσταση με το Rambo. Τώρα, θα το καταλάβει για να σταματήσει. Δεν νομίζω. I could have killed them all. Don't push it, I'll give you a war you won't believe. Έγινε γαμώτο και μόλις τον είχαμε κάνει μπάνιο, χάλια έγινε πάλι. Αλλά να πούμε εδώ πέρα το πόσο τίμιος είναι ο Γιάνναρος, έτσι, δεν σκότωσε κανέναν. Ξεχάστε το, τους λέει, και δεν θα το συνεχίσω το έργο καθόλου. Μία εξέλιξη που είναι εντελώς αντίθετη από αυτήν της νουβέλας, κυρίες και κύριοι, στην οποία ο Rambo, αν μπορούσε, θα σκότωνε μέχρι το συγγραφέα. Whatever possessed God in heaven to make a man like Rambo? God didn't make Rambo. I made him. Who the hell are you? Sam Trotman. Colonel Samuel Trotman.
Και ναι, ήρθε η ώρα να καλωσορίσουμε τον άρχοντα συνταγματάρχη Τράουτμαν, που τον υποδίεται ο άλλος άρχοντας, παύλα θρύλος, Ρίτσαρντ Κρένα. Και ειλικρινά, παιδιά, θεωρώ το συγκεκριμένο cast ένα από τα καλύτερα όλων των εποχών. Αλλά δεν θέλω, παιδιά, να αφήσουμε την ατακάρα που μόλις ακούστηκε να περάσει έτσι στον ντούκου. Γιατί στην ουσία εδώ ο συνταγματάρχης, παιδιά, μας λέει πως είναι η μιλιά κάτω από την οποία έπεσε το Μίλο Ράμπο. I don't think you understand. I didn't come here to rescue Rambo from you. I came here to rescue you from him. Παμ, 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 ναι ρε, ατακάρες, και χρεωμένος να μας βγάλει ταινία στο τέλος με τόσα που κερνάει. I'm just amazed that he allowed any of your posse to live. Strictly speaking, he slipped up. You're lucky to be breathing. Πάρε κι άλλα, ναι, πάρε να έχεις, ρε. Ναι, ρε, παιδιά, με τέτοια εικόνα που έχει χτίσει η ταινία στον πρωταγωνιστή, έχω αρχίσει να νιώθω κι εγώ ως θεατής τυχερός που ζω, να ξέρετε. Ευχαριστώ, Ράμπο. The man who's the best, with guns, with knives, with his bare hands. A man who's been trained to ignore pain, ignore weather. Ναι, το κατάλαβα νομίζω πολύ καλά ο Σερίφης αυτό λίγο πριν. Ακόμη πρέπει να το νιώθει στο λαρίκι του το μαχαίρι. Βέβαια, στην οδήγηση μηχανής, δεν θα λέγω ότι τα πάει τόσο καλά ο Ράμπο, ειδικά στις ανηφόρες. Εκεί έχει θέμα. Σε όλα τα άλλα είναι όντως ειδικός. You don't seem to want to accept the fact that you're dealing with an expert in guerrilla warfare. Δεν ξέρω τι λέτε εσείς, αλλά εμένα κάτι μου λέει ότι ο Ράμπο πρέπει να είναι πολύ καλός στη δουλειά του. Έχω έτσι μια υποψία. Are you telling me that 200 men against your boy is a no-win situation for us? You send that money, don't forget one thing. What? A good supply of body bags. Συνταγματάρχη. At least we'll get a radio fix on his position, if you don't mind setting him up for it. Setting him up for you? It's like bringing the pigeons to the cat. Συνταγματάρχη, λυπήσουμε, θα πούμε. Θα γεμίσω τρύπες στην οροφή εδώ πέρα. Αλλά ρε παιδιά, να ρωτήσω κάτι τώρα, πέρα από τον ενθουσιασμό. Ο Ράμπο είναι πολύ καλός στη δουλειά του. Copy leader calling Raven. Copy leader to Raven. Talk to me, Johnny. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο, κυρίες και κύριοι, πως το κωδικό όνομα του Ράμπο είναι κοράκι. Διότι το όνομα Ράμπο μπορεί να μεταφραστεί και ως φωλιά του κορακιού στα σουηδικά. Τι μαθαίνετε εδώ πέρα, μωρέ, τι μαθαίνετε εδώ πέρα. They're all gone, sir. I'm the last one, sir. It's good to hear your voice, Johnny. It's been a long time. Και εδώ μας γίνεται ξεκάθαρο πως ο Ράμπο έχει μείνει εντελώς μόνος του. Έχει γίνει ναι μεν πολίτης πλέον, όμως δεν νιώθει να του ταιριάζει αυτή η ζωή, ρε παιδί μου, γι' αυτό και έψαχνε να επικοινωνήσει ξανά με τον Τράουτμαν. I tried to get in touch with you, but the guys at Bragg never knew where to find you. Yeah, well, I haven't been spending much time there lately. I wish I was back at Bragg now. Ο Ράμπο, παιδιά, είναι ο ορισμός της φράσης «Δεν με χωράει ο τόπος». There wouldn't be no trouble except for that king shit cup. All I wanted was something to eat. Ορίστε ρε παιδιά, ορίστε. Τι ζήτησε ο άνθρωπος, τι ζήτησε ρε εσείς. Ένα πιάτο φάει ζήτησε. Μια μπουκιά να είχε φάει ο Ράμπο και δεν θα είχαμε ταινία. Τώρα που το καλοσκέφτομαι, πάλι καλά. Να ευγνωμονούμε τον ρατσιστό Σερίφη για όλο αυτό που βλέπουμε. They drew first blood, not me. Look, Johnny, let me come in and get you the hell out of there. They drew first blood. Και τώρα σίγουρα πολλοί θα έχετε αναρωτηθεί τι λέει το παλικαράκι ακριβώς ο Ράμπο εδώ πέρα. Ποιο αίμα έχησαν πρώτοι αυτοί, πότε έγινε αυτό, έχασα κάτι. Η φράση, παιδιά, αυτοί έχησαν το πρώτο αίμα είναι συμβολική. Εδώ ο Ράμπο ουσιαστικά λέει στον εκπαιδευτή του πως εκείνοι ξεκίνησαν αυτόν τον πόλεμο και όχι εγώ. Οπότε και θα υποστούν τις συνέπειες. I'm giving you just 3-0 seconds to come on out. Who's got the rocket launcher? Now fire that thing. Τι, ρουκετοβόλο, για έναν άνθρωπο. Πες μου ότι έχεις σχεστεί πάνω σου, χωρίς να μου πεις ότι έχεις σχεστεί πάνω σου. Give that man a cigar! Bullseye! Α, μπράβο το παιδί που πέτυχε το στόχο του. Ντροπή ρε εσείς, ντροπή. Αυτούς στείλατε για να πιάσουν, παύλα να σκοτώσουν τον καλύτερο των καλύτερων μισθοφόρους του δημοσίου. Καλύτερα να στείλατε εμένα που έχουν κάνει και σκηνάκια, ε. Δεν είμαι επεξεγέλασε, μην νομίζετε που είπα πριν. Και ο Ράμπο, ενώ όλοι τον νομίζουν νεκρό, ή μάλλον σχεδόν όλοι, εκτός από τον προπονητή του, εκπαιδευτή του, συγγνώμη, προσπαθεί να βγει μέσα από την σπηλιά παύλα ορυχείο που αναγκάστηκε να καταφύγει για να μην γίνει φλαμπέ. Μία σκηνή, κυρίες και κύριοι, που δεν είναι τόσο απλή όσο φαίνεται αρχικά, θα έλεγα τόσο επιφανειακή, αλλά αυτό είναι ολοφάνερο. Ah! Ah! Ah!
Διότι αυτή εδώ η σκηνή συμβολίζει ουσιαστικά το 7ο στάδιο από τα στάδια του ταξιδιού του ήρωα. Όπως αυτά έχουν αποτυπωθεί από τον συγγραφέα Christopher Vogler. Με απλά λόγια, αυτή είναι μια θεωρία αφηγηματικής προσέγγισης, όπου στο 7ο στάδιό της ο ήρωάς μας προετοιμάζεται για την τελική πρόκληση, περνώντας μια δοκιμασία που θα τον βοηθήσει να συναντήσει στο τέλος τον μεγάλο του εχθρό. Οπότε βλέπετε το Ράμπο εδώ πέρα να πέφτει, να χτυπάει, να παλεύει με ποντίκια, κυρίως γιατί είναι πιο εύκολο από το να βάλεις νυχτερίδες. Ναι. Αλλά ουσιαστικά παλεύει με το σκοτάδι της ψυχής του, προσπαθώντας να αναγεννηθεί μέσα από αυτό. Και όταν πια καταφέρνει να το κάνει αυτό, ο ήρωάς μας από την άμυνα που ήταν τόσο καιρό περνάει στην επίθεση. Γιατί πλέον ο Ράμπο έχει κατασταλάξει, ξέρει ακριβώς που να πάει, ξέρει ακριβώς τι να κάνει, ποιον πρέπει να αντιμετωπίσει για να βρει την εσωτερική του γαλήνη. Και νομίζω πως όλοι έχουμε καταλάβει πως δεν θα μπορούσε να μιλάμε για κάποιον άλλον εκτός από τον Will Diesel. Και εδώ πέρα είναι το λάθος που κάνουν πάρα πολλοί που έχουν αναλύσει αυτήν την ταινία. Οι οποίοι και λένε πως ο Σερίφης εδώ πέρα, στην ταινία δηλαδή, παρουσιάζεται ως απλά ένας σκατόψυχος, μπούλερ, που δεν του αρέσει η φάτσα του Ράμπο, γι' αυτό και θέλει να του τσακίσει τη ζωή. Άμδε! Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Αυτή η οργή, αυτή η εμπάθεια απέναντι στον Ράμπο πηγάζει από αλλού. Η εξήγηση λοιπόν έρχεται από το βιβλίο First Blood, όπου εκεί είναι ξεκάθαρο πως ο Τίζλ είναι και αυτός βετεράνος του Αμερικανικού στρατού, αλλά και του πολέμου, όχι του Βιετνάμ, αλλά της Κορέας. You think Rambo was the only guy who had a tough time in Vietnam? He killed a police officer, for Christ's sake. You're goddamn lucky he didn't kill all of you. Ενός πολέμου που οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής κέρδισαν, κυρίες και κύριοι, και οι συμμετέχοντες σε αυτόν βολεύτηκαν σε περίοπτες θέσεις, γνωρίζοντας κιόλας την κοινή αποδοχή και την αποθέωση όλων, στρατού αλλά και πολιτείας. Σε αντίθεση με τον Ράμπο, ο οποίος είναι βετεράνος του Βιετνάμ, ενός πολέμου που δίχασε τον κόσμο, ενός πολέμου που η Αμερική τελικά έχασε. Και αυτός είναι και ο λόγος που ο Τίζλ σνομπάρει τόσο έντονα τον Ράμπο και του είπε κιόλας στην αρχή πως προκαλεί περπατώντας με αυτήν την αμφίεση. This character, he comes waltzing in here full of all kinds of good advice and how we should let that goddamn maniac go loose so we can save our own asses. The best man lost. And he doesn't like it. Τι θέλω να πω λοιπόν, η ταινία έχει κατηγορηθεί από πολλούς ότι δεν παρουσιάζει πουθενά κανένα στοιχείο για το παρελθόν του Τίζλ και πως το αφήνει εντελώς επιφανειακό το θέμα. Όμως δεν ισχύει αυτό, γιατί αν προσέξετε λίγο καλύτερα θα δείτε πως στο πίσω μέρος του Σερίφη, στο γραφείο του δηλαδή, υπάρχουν σε ένα κάδρο καρφιτσωμένα τρία παράσημα, τα οποία ψάχνοντας στο ίντερνετ βρήκα πως και τα τρία είναι παράσημα που δίνονται από τον Αμερικανικό στρατό σε ένδειξη ανδρείας, ηρωισμού και τραυματισμού κατά τη διάρκεια της μάχης. Άρα, ο Τίζλ και ο Τίζλ μάλλον της ταινίας είναι και αυτός βετεράνος στρατιώτης από τον πόλεμο της Κορέας και μάλιστα παρασημοφορημένος. Λοιπόν, τι λέγαμε, ότι ο Ράμπο είναι τίμιος και δεν σκοτώνει κανέναν σε αυτή την ταινία. Άκυρο. Και θέλω τώρα, αλάνια μου, να νερντουλιάσουμε παρέα. Ναι, πάμε! Ταινιάρα, τι μουσικάρα είναι αυτή που παίζει, ναι! Ράμπο, είμαστε μαζί σου, ξεπάτωσε! Παλικάρι, δεν προλαβαίνεις καν να μιλήσεις. What the hell's going on? Ανάψαμε φωτιά για μπάρμπεκιου. Τι θες να γίνεται ρε φίλε, καίγεται ένα ολόκληρο βενζινάδικο μπροστά στα μάτια σου, δεν βλέπεις? Watch yourself. Ρε, πού πάρε αυτή
αυτοί, ρε! Τα μπατσικά γιατί έδωσαν πίσω και δεν έφυγαν με αυτά. Ρε, εσείς, από πού αποφύτησαν αυτοί? Από την μεγάλη των μπάτσων σχολή. Attention all civilians. For your own safety, please evacuate the streets immediately. Ναι, σερίφι, μπράβο, ρε! Μπράβο, πάλι καλά που τους προειδοποίησες και τους είπες να φύγουν, γιατί δεν είχε δει κανείς το βενζινάδικο που έχει φτάσει στον πυρήνα της γης από την έκρηξη λίγο πριν. Don't you forget what you're thinking and clear out what you can. Ο Ράμπο λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ο οποίος είναι ειδικός στον ανταρτοπόλεμο, κάνει αυτό που ξέρει καλά. Εικάζω τώρα, δεν είμαι και σίγουρος ότι ξέρει καλά να το κάνει. The expert in guerrilla warfare. Τάξα. Τώρα σιγουρεύτηκα. Ευχαριστούμε, συνταγματάρχα, ευχαριστούμε, γιατί μια απορία την είχαμε. In Vietnam, his job was to dispose of enemy personnel. To kill, period. Well, Rambo was the best. Ο ειδικός λοιπόν στον ανταρτοπόλεμο κάνει τα κόλπα του ώστε να φτάσει απέναντι στον μεγάλο του εχθρό. Teasel, you and all your men couldn't handle him before. Now, what makes you think you can handle him now? Because God knows what damage he's prepared to do. Ναι, ρε σταματαρχή, ναι, εντάξει, το καταλάβαμε. Ο μαθητής σου είναι γαμάτος. Okay. Άσε μας τώρα και εμάς να κάνουμε τη δουλειά μας, παρακαλώ. Άντε, μπράβο! Επίσης, δεν ξέρω εάν ποτέ το είχατε προσέξει, αλλά όλη η πρώτη ταινία Rambo διαδραματίζεται τα Χριστούγεννα. Παντού υπάρχουν δέντρακια, στολισμένα, γυρλάντες, στολισμένα μαγαζιά. Εντάξει, ρε Rambo, εντάξει, ούτε εγώ τρελαίνομαι για τα Χριστούγεννα, αλλά δεν κάνω έτσι. Ήθελα να πω όμως και μη διακόψη κατσαρίδα. Ήθελα να σας ρωτήσω εάν πιάνετε το First Blood για χριστουγεννιάτικη ταινία ή δεν πιάνετε. Γιατί χρόνια το έχω απορία, να ξέρετε. Πράσινο και μπλε και κίτρινο τιμολόγιο, δεν καταλαβαίνω τι μου λέτε. Γιατί πληρώνω 500 ευρώ ρεύμα ένας άνθρωπος που τη φέρνει πάει η μάνα του. Μην γελάτε καθόλου. Σκηνή από το μέλλον είναι αυτό, εδώ στην Ελλάδα, να μου το θυμηθείτε. Και αυτό ήταν, εντάξει, ήταν και τόσο δύσκολο να τον φτάσει σε αυτό το σημείο ο Ράμπο, ο οποίος είναι και an expert in guerrilla warfare. Ναι, ρε συνταγματάρχη, αυτό θα έλεγα κι εγώ. Τέλος πάντων, όμως λίγο πριν σκοτώσει τον ρατσιστό Σερίδη. You crazy son of a bitch, finish! Rambo! Rambo, don't do it! Άντε, μπράβο, ρε συνταγματάρχη, κάνε και καμιά δουλειά. Πετάγεται λοιπόν, παιδιά, ο Τράουτμαν για να μην αφήσει τον Ράμπο να περάσει τη λεπτή γραμμή μεταξύ του κοινού στρατιώτη. Κοινού, τέλος πάντων, του κοινού ειδικοδυναμίτη. Του κοινού, τέλος πάντων, και του κοινού στιγνού δολοφόνου. Αυτό ήθελα να πω. It's over! Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off! Και εδώ πέρα ακριβώς, κυρίες και κύριοι, βρίσκεται όλη η μαγεία πίσω από την ταινία Rambo First Blood. It wasn't my war! You asked me, I didn't ask you! And I did what I had to do to win! But somebody wouldn't let us win! Γιατί εδώ πέρα ο Rambo σπάει, βγάζει όλη την οργή του για την αντιμετώπιση που είχε από την πολιτεία αφού γύρισε από το Βιετνάμ. Από έναν πόλεμο που δεν τον άφησαν να κερδίσει, όπως ο ίδιος αναφέρει, για έναν πόλεμο που μόνο κακά προξένησε σε όλους, που δεν ήταν επιλογή του να συμμετέχει. Back there I can fly a gunship. I was in charge of $1 million equipment. Back here I can't even hold the job. Fucking guys! Και επειδή, όπως είπαμε στην αρχή του βίντεο, ο Rambo κουβαλάει το σύνδρομο του μετατραυματικού στρες, εδώ ξεφεύγει, ανοίγεται περισσότερο και καταλήγει να κλαίει και να μιλάει σαν ένα παιδάκι που πλέον δεν έχει κανέναν στον κόσμο δικό του. Και ειλικρινά δεν ξέρω γιατί έχει βγει η φήμη εκεί έξω ότι ο Σταλόνε δεν είναι καλός ηθοποιός. Ίσως φταίνε, ρε παιδί μου, οι επιλογές που έκανε στην καριέρα του γενικά, όμως εδώ πραγματικά είναι καθηλωτικός. I wanna go home, Johnny. I wanna drive my Chevy. I don't know why. I can't find your fucking legs. I can't find your legs. Η ταινία Rambo λοιπόν δεν είναι μια απλή ταινία δράσης, αντιπροσωπεύει μια μαύρη περίοδο στην ιστορία της Αμερικής. Θίγει πολλά ζητήματα που προέκυψαν από τον πόλεμο με το Βιετνάμ και κυρίως είναι μια κινηματογραφική διαμαρτυρία των βετεράνων αυτού του πολέμου προς την πολιτεία. Ναι, όσο και να σας φαίνεται περίεργο, παρόλο που ο Rambo, κυρίως από τις επόμενες ταινίες, συνδέθηκε πολύ με την μπρουταλιά, τον πόλεμο, το «Oh yeah, America, τους έχουμε όλους» και αυτά, η πρώτη ταινία είναι μια αντιπολεμική ταινία. Και κυρίες και κύριοι, ο συνταγματάρχης Τράουτμαν, βλέποντας το δημιούργημά του να σπάει και εκείνος μαζί του και του χαρίζει μια πατρική
αγκαλιά. Ένας συμβολισμός ότι και ο κόσμος θα πρέπει να αγκαλιάσει έτσι ακριβώς αυτούς τους βετεράνους που και εκείνοι ήταν στην ουσία θύματα κάποιων ανώτερων συμφερόντων. It's a long road when you're on your own. Και το Rambo First Blood έφτασε στο τέλος του, κυρίες και κύριοι, με ένα εννοείται λυπητερό τραγούδι να το συνοδεύει, γιατί όπως σας είπα στην αρχή αυτού του βίντεο, αυτή η ταινία είναι περισσότερο δράμα παρά μια ταινία δράσης. Και για το τέλος θέλω να κλείσω με αυτό που άνοιξα το επεισόδιο, να σας πω δηλαδή πως ο Σταλόνε δεν ήθελε με τίποτα να βγει αυτή η ταινία στο σινεμά. Μόλις είδε την πρώτη έκδοσή της βέβαια, η οποία είχε διάρκεια 3 ολόκληρες ώρες. Έφτασε μάλιστα στο σημείο να θέλει να την αγοράσει για να την εξαφανίσει. Όμως ευτυχώς ο σκηνοθέτης της ταινίας, ο Κότσεφ, ανέλαβε να μικρύνει την διάρκεια της στην μια μισή ώρα παρακαλώ, αυτή δηλαδή που βλέπουμε τόσα χρόνια, και να παραδώσει στον κινηματογράφο μια ταινία που θα τον άλλαζε μια για πάντα. Αυτά λοιπόν είχα να σας πω εγώ για την πρώτη ταινία Rambo. Από εσάς θα ήθελα να μου πείτε τη δική σας άποψη, αλλά και το ποια είναι η αγαπημένη σας ταινία Rambo από όλες αυτές που έχουν βγει μέχρι και σήμερα. Όπως επίσης θα ήθελα να μου πείτε ποια άλλη από τις ταινίες Rambo θα θέλατε να δείτε στα επόμενα επεισόδια της σειράς, καλή ή κακή. Μέχρι τότε, εγώ που μιλούσα τόση ώρα είμαι ο Θωμάς. Αν δεν χόρτασες αυτή τη φάτσα, μπορείς να τη βλέπεις και στο Instagram αλλά και στο TikTok. Σε ευχαριστώ πάρα μα πάρα πολύ που έμεινες μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Εάν σου άρεσε, ξέρεις τι να κάνεις, και για να μην χάσεις τα επόμενα, πάτησε το κουμπί της εγγραφής και το καμπανάκι για να μην κάνεις καμία ειδοποίηση για τις επόμενες βίντεάρες που έρχονται. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να βλέπετε ταινίες και σειρές, αλλά πάνω απ' όλα να βγαίνετε έξω και να περνάτε όμορφα. Τα λέμε!